Αυτό που έχετε πει ότι θα χτυπήσουν πρώτα την πηγή των επικοινωνιών, των τηλεπικοινωνιών. Πώς ακριβώς διαρθρώνεται είναι γνώμες αυτές. Εμπειρημένων αυτών που ερμηνεύουν αυτά. Ναι, είναι γνώμες αυτών των ανθρώπων οι οποίοι οπωσδήποτε έχουν και μια υψηλότερη ικανότητα διαγνώσεως. Πνευματικών ανθρώπων, γέροντα. Πνευματικών ανθρώπων. Βέβαια, ασφαλώς. Διότι θα μπουν τώρα, πώς θα χτυπηθούν οι πόλεις. Διότι η πόλη τώρα είναι άντρα αμαρτωλότητος πλέον. Η μεγαλοπόληση. Βαβυλώνες. Αφήκαν την ύπαιθρο. Φύσαν τη φυσιολογική ζωή. Και βγήκαν μέσα στις πόλεις. Δεν θέλει κανένα να δουλέψει τώρα. Όλες οι νέες και όλοι οι νέοι πρέπει να πάρουν πτυχία. Να βγουν στα Ευρώπας. Ποιος θα δουλέψει. Να κρατήσει τη φυσική γραμμή της ζωής. Όταν μια κόρη θέλει να γυρίσει στις Ευρώπες, να πάρει πτωχία και να γυρίσει στα 30 της, πότε θα γίνει σύζυγος και μητέρα αυτή. Γι' αυτό γέμισε τη χώρα μας από αλλοδαπές. Μόνοι μας εμείς έγιναμε προδότες. Γι' αυτό δεν θεραπεύεται τώρα. Μόνο ο Θεός ως δημιουργός θα το θεραπεύσει. Εσείς, και παρακαλώ να το επαναλάβετε, να το ακούσουμε κι εμείς οι εντωκόσμου, ότι πάλι θα δημιουργηθεί μεγάλο πρόβλημα, κατακλυσμός, όχι βέβαια όπως ο κατακλυσμός της εποχής της Παλαιάς Διαθήκης του Νόε, αλλά άλλου είδους, και οι γείτονές μας θα δημιουργήσουν κάποια προβλήματα κλπ. Πείτε μας, γέροντα, έστω εν εσώπτρο, ό,τι πρέπει να ακούσουμε εμείς που να μην μας βαρύνει. Τότε τα έχουν πει οι πατέρες μας, παιδί μου, τι να πούμε εμείς. Μα των πατέρων τους λόγους να μας πείτε. Οι πατέρες των πατέρων είναι ότι τώρα, επειδή εξεχείλησε η αμαρτία και ο ανθρωπίνος δεν αναχαιτίζεται πλέον, θα επέμβει ο Θεός που είναι πλάστης και δημιουργός να την αναχαιτήσει αυτός που δύναται. Όπως έκανε τότε επί Νοέ. Επειδή ξεχείρισε η αμαρτία και είπε, αυτό που αισθανόμαι θα να λέει και τώρα. Ο μη καταμείνει το πνεύμα μου της ανθρώπης τούτης και ότι είναι αυτούς σάρκας. Το ίδιο ακριβώς γίνεται και τώρα. Επειδή ο διάβολος με τα όργανα του έχει προκαλέσει τέτοιου είδους την διαστροφή που είναι δυνατόν πλανούνται και εκλεκτοί. Άλλη λύση δεν υπάρχει τώρα. Μόνο ο ίδιος ο δημιουργός Θεός και διοικητής να επέμβει αυτός. Και θα επέμβει. Τώρα θα επέμβει. Αυτό θα γίνει όπως τότε έγινε με νερό ο κατακλυσμός. Τώρα δεν θα γίνει με νερό. Τώρα θα γίνει με αίμα και φωτιά. Επειδή και τούτο πάλι εφαρμόζεται η δικαιοσύνη του Θεού. Επειδή σήμερα κατήργησαν τον Θεό οι άνθρωποι δια της γνωσιολογίας. Εθεοποίησαν λοιπόν τη δική της γνώση. Διότι τώρα ακριβώς θα επέμβει ο Θεός με πολέμους μεγάλους. Θέλω να κλείσετε με ό,τι άλλο επιθυμείτε εσείς, με μια ευλογία, με μια ευχή σας, αυτή την επικοινωνία για την οποία, επαναλαμβάνω, αισθανόμαστε βαθύτατη ευγνωμοσύνη, γέροντα. Πρώτα ζητώ συγγνώμη από το ακροατήριο στην ατέλεια μου, διότι δεν έχω ικανότητα να φτωχός, αλλά αυτά τα οποία είδαμε από τους πατέρες και ακούσαμε, τα προσπαθούμε να επαναλάβουμε. Η ευχή μου είναι η ευλογία του Θεού να επιστρέψει στο έθνος και στη φυλή μας και να ξαναγίνουμε πάλι όπως είναι η αποστολή μας, οι Ιεραπόστολοι παγκοσμίως. Για μας είπε ο Χριστός μας, εμείς είστε το φως του κόσμου, εμείς είστε το άλας της γης. Εμάς ευλόγησε ο Κύριος μας όταν οι πρόγονοι μας επίαν και ζήτουσαν τον Ιησούν ειδήν. Τότε είναι που είπεν στους Εβραίους, νυν αφίετε οίκος ημών έρημος, ουμή με είδετε απάρτη. Αρθίσετε αφήμον η βασιλεία και δοθήσετε έθνη ποιούνται τους καρπούς αυτής. Μας ευλόγησε ο ίδιος από εδώ. Αυτή λοιπόν είναι η φίλη μας. Αυτή την ευλογία να εύχομαι να επανέλθει στη φίλη μας και στο λαό μας και εμείς να διορθώσουμε τα λάθη μας, αλλά να γίνουμε φως και στους υπολείπους. Αυτό. Ευλογείτε, γέροντα Ιωσήφ. Γέροντα, είχατε τη μεγάλη ευτυχία, με όλη τη σημασία της λέξης, τη μεγάλη ευλογία εννοώ, να είστε πνευματικό ανάστημα του ομονίμου σας, Ιωσήφ, του σπηλαιότου, του ησυχαστού, σας έδωσε το όνομά του. Αλήθεια, τι μεγάλη ευλογία, πέραν των άλλων ευλογιών, τα οποία αποκομίσατε. Μιλήστε μας για αυτή την προσωπικότητα. Προηγουμένως, μόλις ήρθαμε και φιλήσαμε το χέρι σας εδώ στο ησυχαστήριό σας, στο ασκητήριό σας, μας είπατε ότι τι μεγαλύτερη συγκίνηση να νιώσω από το να ακούσω το όνομά μου και να μου προείπει ολόκληρη τη ζωή μου μέχρι σήμερα, όπως και των λοιπών παραδελφών μου, δηλαδή του μακαριστού Εφραίμ, του Κατουνακιώτου και των λοιπών. Μιλήστε μας, γέροντα, για τον ομώνυμό σας, γέροντα Ιωσήφ, τον οποίο έργης και λόγης τιμάτε σήμερα εσείς. Ντρέπομαι γι' αυτό, διότι δεν μπόρεσα ακριβώς να το αντιγράψω, αλλά μπορώ να πω όμως ότι ζώντας μαζί του εγνώρισα αισθητά και πρακτικά τη μορφή ενός πραγματικού Αγίου ανθρώπου, ενός φίλου του Θεού. Λοιπόν, είναι γεγονός ότι αυτά τα είδα με τα μάτια μου, τα άκουσα με τα αυτιά μου και τα ψηλάφισα. Λοιπόν, και έτσι